Ναι, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Θα ήθελα να μιλήσω με τον ιδιοκτήτη του φαρμακείου. Εγώ είμαι, πείτε μου. Α, γυναίκα είστε. Χίλια συγγνώμη, είναι πολύ λεπτό το ζήτημα. Θα ήθελα να μιλήσω σε κάποιον άντρα. Σας παρακαλώ, μην τρέπεστε. Εγώ με την αδερφή μου αυτό το μαγαζί το έχουμε πάνω από 20 χρόνια. Έχουμε ακούσει ένα σωρό περιστατικά. Γι' αυτό κοιτάξτε με σαν γιατρό σας και πέστε μου ποιο είναι το πρόβλημά σας. Το πρόβλημά μου είναι αυτό. Όποτε έχω στήσει, δεν πέφτει με τίποτα. Δηλαδή, αυτοικανοποιούμε και 20 φορές τη μέρα, αυνανίζομαι συνεχώς, αλλά η στήση, δεν πέφτει με τίποτα. Τι μπορείτε να μου δώσετε γι' αυτό? Δεν πέφτει. Με τίποτα. Δηλαδή, ό,τι και να έχω προσπαθήσει, και μόνος και με και 20 φορές, Και παραπάνω μερικές φορές. Θα περιμένετε μισό λεπτό να συνεννοηθώ με την αδερφή μου. Βεβαίως, σας περιμένω. Μην φύγετε. Όχι, δεν θα σας περιμένω. Πού πάω? Πώς είναι? Το συζήτησα με την αδερφή μου. Ναι, και τι θα μου δώσετε? 400 ευρώ την εβδομάδα και το 1 τρίτο του φαρμακείου. Καλό είσαι. Ωραία.